έτσι, να φαίνονται. Μανουήλ, πάρε αύριο πατέρα. Οι οποίοι αποφάσισαν να μην μείνουν αμέτωχοι και απλοί θεατές της δυσάρεστης κατάστασης που βιώνει τα τελευταία χρόνια ο Δήμος μας. Πιστεύουμε λοιπόν σε εσάς, πιστεύουμε στην πόλη μας, πιστεύουμε στους πολίτες της, πιστεύουμε στην ανανέωση και την αλλαγή του Δήμου μας. Σε αυτό το εγχείρημα θέλουμε να είναι μπροστάρης ένας νέος άνθρωπος, γεμάτος όρεξη για δουλειά και αγάπη για τον τόπο. Κάποιος που ζει και δραστηριοποιείται ανάμεσά μας. Μάχημος δικηγόρος και για 8 χρόνια δημοτικός σύμβουλος Βόλου. Ο αρχηγός. Αργύρη, σου παραδίνω εκ μέρους της κίνησης Δημοτών Βόλος Νέα Εποχή το φάκελο με τις υπογραφές. Είναι η παρακαταθήκη μας για την αλλαγή στη νέα εποχή. Αργύρης δεν έχω λόγια να εκφράσω αυτό που αισθάνομαι. Συγκίνηση. Αυτό που γίνεται σήμερα εδώ, σε αυτή την εποχή, είναι ανεπανάληπτο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ξέρετε ότι μαζί θα πάμε μπροστά. Θα πάμε μπροστά το Δήμο μας. Δεν θα μας σταματήσει κανείς. Γιατί η κοινωνία είναι με το τέλος. Δεν θα κάνω βήμα πίσω. Σήμερα παίρνω από εσάς μια εντολή. Όλοι μαζί
να προχωρήσουμε και θα φτάσουμε μέχρι το τέλος και θα κερδίσουμε, θα κοιταξίσουμε γιατί μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα. Καταρχήν, θα ήθελα να απευθυνθώ σε όλους εσάς που συγκροτείτε, που απαρτίζετε, που στελεχώνετε την κίνηση Δημοτών Βόλος Νέα Εποχή. Στην οργανωτική ομάδα του πάνελ και να πω ότι εσείς είστε οι πρωταγωνιστές της νέας εποχής. Είστε το καινούριο που σήμερα γεννέται. Είστε οι φορείς της ελπίδας, της αλλαγής, της ανανέωσης που τόσο πολύ έχει ανάγκη ο Δήμος. Και σας ευχαριστώ. Και σας ευχαριστώ γιατί σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια, σε αυτό το σπουδαίο εγχείρημα, σε αυτή την ομάδα δημιουργία, με υπολογίζετε και συμπεριλαμβάνετε και εμένα. Φίλες και φίλοι, απόψε ο Βόλος κερδίζει. Απόψε είναι η απαρχή, είναι το ξεκίνημα της ενεργοποίησης, της συμμετοχής στις τοπικές υποθέσεις του Δήμου μας. Καινούριων προσώπων, νέων οικειών δυνάμεων, άχαρτων και καθαρών ανθρώπων μιας νεότερης γενιάς που έρχεται να αναζωογονήσει το πολιτικό προσωπικό του Βόλου, που έρχεται να αλλάξει τα πράγματα. Είναι πράγματι αξιέπαινο, διότι μέσα στα προβλήματα, στα προσωπικά μας προβλήματα, που αντιμετωπίζουμε όλοι και ιδίως οι νέοι, εξαιτίας της σκληρής, άδικης, πρωτόγνωρης οικονομικής κρίσης, βρίσκουμε τη διάθεση, βρίσκουμε τη θέληση και το κουράγιο να είμαστε ενεργοί πολίτες, να είμαστε ενεργοί δημότες, με έντονο ενδιαφέρον για τον τόπο μας, με έντονο ενδιαφέρον για το Δήμο μας, εν ώψη των αυτοδιοικητικών εκλογών που έρχονται. Και αυτή είναι η απόδειξη, η περίτρανη απόδειξη, ότι για όλους εμάς ο Βόλος αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι, ζωντανό κομμάτι, ξεχωριστό και ιδιαίτερο κομμάτι του ίδιου του εαυτού μας. Το κίνητρό μας είναι η αγάπη μας για τον τόπο, για την πόλη, για το Δήμο. Από αυτή την αγάπη βγάζει τη διάθεσή μας να προσφέρουμε υπηρεσίες, να δουλέψουμε σκληρά, ακούραστα, αδιάκοπα. Και αυτό θα πράξουμε. Θα εργαστούμε με αγάπη, με διάθεση, με ψυχή, με καρδιά, με σθένος, με όρεξη, με ζήλο, με σχέδιο, με όραμα, με όλες μας τις δυνάμεις για το Δήμο του Βόλου. Αυτή είναι η μία και μοναδική υπόσχεση που δίνουμε στους συνδημότες μας. Μία υπόσχεση που θα τηρήσουμε στο χέρι. Φίλες και φίλοι, όπως αντιλαμβάνεστε, είμαστε αποφασισμένοι να αλλάξουμε τα πράγματα, δίνοντας όθηση, ορμή, δυναμική, ταχύτητα και λειτουργία του Δήμου. Βάζουμε την αυτοπεποίθηση και το όραμά μας για το Δήμο του Βόλου εκεί όπου σήμερα βλέπουμε τη μιζέρια. Το δίλημμα των αυτοδιοικητικών εκλογών του Μαΐου είναι σαφές. Είναι ξεκάθαρο και συγκεκριμένο. Θα δώσουμε άθεση αμαρτιών και ακόμη μια ευκαιρία σε εκείνους που έχουν επανειλημμένως αποτύχει, επιμένοντας στα ίδια πρόσωπα και ενένοντας στις ίδιες ζωφερές καταστάσεις, ή θα δώσουμε την ευκαιρία σε μια καινούργια ομάδα άπλατων ανθρώπων να πέσει στο κομμάτι. Σε αυτό το πανό της κίνησης δημοτών βλέπουμε μια πόρτα που ανοίγει. Τα κλειδιά αυτής της πόρτας βρίσκονται στα χέρια του κάθε δημότη. Βρίσκονται στα χέρια όλων των συνδημοτών μας. Στο χέρι μας λοιπόν είναι να ανοίξουμε διάπλατα την πόρτα του Δήμου σε νέες δυνάμεις της κοινωνίας που θα οδηγήσουν τον Βόλο, που θα οδηγήσουν τον Δήμο σε μια νέα εποχή. Φίλες και φίλοι, θα ήθελα να ευχαριστήσω την κίνηση Δημοτών Βόλος και Νέα Εποχή για την τιμή που μου κάνατε, για την πρωτοβουλία που πήρατε, ως συναντηθώ επικεφαλής αυτής της σπουδαίας προσπάθειας. Αναφέρομαι στην συλλογή 3.000 θετικών απαντήσεων από συνδημότες.
τους οποίους ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. 3.000 συμμιμότες μας εκφράστηκαν ανοιχτά, εκφράστηκαν φανερά, εκφράστηκαν υπεύθυνα υπέρ της κίνησής μας. 3.000 άνθρωποι είπαν ήδη ναι στην αλλαγή και στην ανανέωση που θα φέρουμε στο Δήμο. Και οδηγάτε, αυτός ο αριθμός μεταφράζεται σε ένα ποσοστό που από τώρα εξασφαλίζει στην κίνηση δημοτών Βόλεως Νέα Εποχή την είσοδό της στο δημοτικό συμβούλιο. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας εξομολογηθώ τη βαθιά πίστη μου ότι μετά τις εκλογές του Μαΐου η κίνηση δημοτών Βόλεως Νέα Εποχή θα είναι η πλειοψηφούσα παράταξη, θα είναι η κυρίαρχη τάξη στο καινούργιο δημοτικό συμβούλιο. Αυτό σημαίνει ότι από αύριο κιόλας ξεκινάμε να δουλεύουμε για τον Βόλο. Μαζί με τους συντιμότες μας, αξιοποιώντας τις δυνατότητες της επικοινωνίας στο διαδίκτυο, αλλά και στις συναντήσεις με όλους τους φορείς της περιοχής, θα αναζητήσουμε τις απόψεις της κοινωνίας. Θα δούμε τα θέματα μέσα από τα μάτια και τη σκοπιά των συντιμωτών μας και θα διαμορφώσουμε τη δική μας ολοκληρωμένη πρόταση για τον Βόλο της νέας εποχής που θα αποτελέσει και την αποκοκαλιά του προεκλογικού μας προγράμματος. Σε αυτή τη διαδικασία οι δημότες θα έχουν τον πρώτο λόγο και ενεργό συμμετοχή. Κυρίες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, κλείνοντας, θα ήθελα να πω ότι απόψε στέλνουμε ένα ωραίο μήνυμα. Ότι αυτός ο Δήμος ξέρει να αγωνίζεται. Ότι η κοινωνία μας ξέρει να παλεύει. Ότι ο Βόλος ξέρει να κερδίσει το μέλλον. Είμαστε εδώ σε μια μεγάλη προσπάθεια για τον Δήμο. Είμαστε εδώ σε έναν περήφανο αγώνα για τον Βόλο, για τη Νέα Ιωνία, για την Αιγύρα, για την Αιγυρά, για την Εξομία, για την Κοκαρδιά, για την Αστέρητα, για όλους τους Βόλους. Είμαστε εδώ, είμαστε εδώ, είμαστε εδώ, για τον Βόλο, της Νέας Εποχής. Ευχαριστώ καλό αγώνα. Ζητώντας κάτι νέο και σίγουρα κάτι διαφορετικό για την πόλη μας. Είμαστε σίγουροι ότι μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στις προσδοκίες όλων των δημοτών για έναν Δήμο δημιουργικό, λειτουργικό, ανθρώπινο και πιο όμορφο. Είμαστε επίσης σίγουροι ότι ο επικεφαλής της κίνησής μας, ο Αργύρης ο Κοπάνας, συγκεντρώνει όλα τα προαπαιτούμενα ώστε να ηγείται αυτής της προσπάθειας. Επιπλέον, είναι νέος, έχει όρεξη για δουλειά και παθιάζεται με αυτό που κάνει όπως όλα τα μέλη της κίνησής μας. Βέβαια, δεν μπορούμε να παραβλέψουμε ότι από όποιες θέσεις και αν είχε στο παρελθόν, έχει παρουσιάσει και αφήσει πίσω του έργο.